Τι γράφετε βίντεο, γράφεις βίντεο Τάσο μου. Τι είπες Νικόλα μου. Γράφεις βίντεο, λέω, έχουν και κάμερες εκεί στο καφετέρια που είσαστε, έχουν κάμερες. Έχουν. Οπ. Είσαι γουρνής κοκόλι, μην όπως είσαι. Πάνω είναι Τάσο, πάνω. Μαύρο, έλα. Ας είναι κι άσπρο. Έφυγε. Όχι ρε πούστη. Buonanotte. Καλή νύχτα ψαρούκλα Νικόλα. Κάνετε κάτι. Άρε πούστη, αν δεν είμαι εγώ μες στη βάρκα δεν γίνεται τίποτα. Έφυγε κάτω. Έρχεται μωρέ, ήταν ίσου. Όχι, έφυγε. Ψαρούκλα, δεκάρα. Ήτανε, κιό ήταν. Κιό ήταν, ναι. Μαύρο ήταν. Από Δόλους πώς είστε, από Δόλους? Τίποτα τώρα. 8-9 σου πιες. Την ξανάφησες κάτω. Όπου την είχες, Δεν μου έχεις δείξει που είναι μουσική. Άμα δεν κόψει. Στο πάρε. Έχει άλλες από κάτω, ρίξε. Άσε με μένανε. Την απόχη φέρω πια, ρίξε. Ρίξε. Γιατί τσιμπάνε την ώρα που κατεβαίνεις. Είναι καλά ψαλί. Έριξες, τώρα πατώνεις. Δεν ήταν μαύρο, γιατί είναι το μαύρο. Έλα, έχουμε τα στράικα να πάμε φύγουμε. Έλα μωρί, αύριο ψάρι πολύ. Όπως σου είπα θα κάνεις κάρφωμα άμα της τσιμπήσεις. Πού τι κάνει, θα το πιάνεις. Πήρες τσιμπιά. Ναι. Ανέβασε. Μην τις αφήσεις να σου παίρνει πολύ. Έτσι, ωραία, φέρε σιγά σιγά. Κάνω λίγο από εδώ. Καλό είναι, πώς το κόβεις. Πώς μη σου παίρνει εκεί, μη σου δίνει εκεί. Σου κάνει πρόβλημα εκεί. Δίνε. Βοηθήσαμε τη μαυρό. Ακούς Νικόλα τι λέει. Εγώ δεν είπα. Δώσε. Δεν είπα όνομα. Ακόμα. Είχε πάρει τέτοιο γιατί είχε ρεύμα. Σου πήρε. Είχε πάρει πάρει blowback πίσω, Δεν σου δίνει ακόμα ρε παιδιά. Ναι, ωραία. Δώσε. Μου είχε πάει κάτω από τη βάρκα φαντάσου. Έχει γούστο. Γεια σου. Πρόσεχε.
το... Κι άλλα. Όχι, φτάνουμε, δεν θέλουμε τίποτα άλλο. Είμαστε εντάξει. Σε ψάρισε. Τώρα αυτή πρέπει να είναι 5 και αυτή πρέπει να είναι 3, 8. Επομένως ένα ψάρι ακόμα μπορεί να το πάρουμε νομίζω. Είδες ρε μαλάκα τώρα που μου έκαμες και συνήθες και μου κάνεις την αγέτα και είμαι ψύχρεμος. Κάνε λίγο. Ορίστε. Μου κάνεις λίγο ψάρι και είμαι ψύχρεμος. Φυσικά ρε μαλάκα, όταν μάθεις. Λες και είναι μέρος της καθημερινότητας. Τι τραβάμε αυτό. Ωραίο ψάρι. Σ' άρεσε? Αμέσως με το που έριξα το... Και έκανα ό,τι μου είπες, Τι? Το άφησα λίγο. Να φάει. Καλά. Να φάει καλά γιατί δεν τσιμπάνε καλά. Χάλασε το μπουφάν. Μ' σου. Ναι. Το έκανες στην αφρή. Κατά στην αφρή. Μα έτσι κατός του... Πλάκασε. Έχει κι άλλα εδώ κάτω, θα το πάρεις από εδώ. Πες. Έχει κι άλλα εδώ κάτω μου φαίνεται. Θα κάνω μία, δεν πάω να δούμε πως τσιμπήσει, δεν πάει κανένα. Θα πάρεις κι άλλα από το κουπάλι. Άλλο είναι ψαράκι να πάρουμε, άμα είναι θα φύγουμε. Να ζήσεις τις Παναγίες. Η γυαλιά μου τα βάλες ρε φίλε. Χωρίς γυαλιά έχω να βγάλω ψάρι, χωρίς γυαλιά. Χρόνια. Καθαρίσει καλά. Ναι. Μούτσος. Άμα το βάλεις μέσα, εγώ νοσοκομείο δεν πάω να μου. Πάρε την γυναικούλα σου να έρθει να σε μαζέψει. Ωραίο, κοίτα. Ωραίο ψάρι, δείχνει στα παιδιά εδώ στην κάμερα. Ωραίο ψάρι. Ωραία χρώματα, κοίτα χρώματα που κάνει πάνω. Μπράβο, Λενιόνιο. Όπως να σου πέσει μέσα γιατί... Μπράβο Νιόνιο ή μπράβο Τάσου. Κοντά πέφτει να σηκώνει το ψάρι. Και μεγάλο, σηκώνεται. Θα το πάρει στον αέρα γιατί ξέρει τι γίνεται τώρα. Πέφτει, θα σου πω τι γίνεται. 2 ψάρια σηκώθηκαν. Έχουν ανταγωνισμό. Πέφτει σιγά σιγά η σουπιά. Είδατε τη σουπιά, δεύτερη. Γιατί. Ωραία. Δεν πάτωσα. Σταμάτησα 5 μέτρα να το δεθώ. Αφού το είχε πάρει και το τσιμπάγε. Треба να την κάτω. Κάνει τσουτσούνια. Πώς παίρνει τώρα. Δεν έρχεται το ψάρι. Δεν έρχεται. Έλα ρε. Πάμε σιγά σιγά με υπομονή. Πίσω μου το έχω πιάσει πλάκι. Άρε παιδιά με κούρασε. Αυτά δεν κουράζονται με τίποτα. Πάμε σε κοίτα. Έχεις ακόμα, έχεις. Βλέπεις το βεθόμετρο? Ναι. Ένα 15 μέτρα έχω. Θα δω άσπρες. Φάγε πολύ μέσα να ξέρεις, Κυρίδα είναι. Ωραία συναγρίδα, ωραία πούστη πράγμα. Τι είναι το πράγμα. Δεν το κάνω εγώ το πράγμα. Πάμε. Βγάλε τα εκεί. Ωραία πούστη, δεν το κάνω εγώ το πράγμα τώρα. Έχω να πω δεν έρθει, δεν με πάει κανείς. Είναι Σπύρος. Δεν σκόλω το ψάρι. Τι λες? Ναι. Δεν σκόλω το ψάρι. Τι είναι το πράγμα που κάνω τώρα. Τι πιάνει αυτό. Λοιπόν, την πήρα, αυτή σηκώθηκε παιδιά, δεν σηκώνει το ψάρι. Είναι 14-15.
Πιο μεγάλη από τις αγουσίες. Στο κατέβασμα η ζόγκα που χρησιμοποιώ, παιδιά, είναι εδώ τα καρπουζάκια του Πολυδωράκου. Την έχω πιάσει και από τι. Έχει κι άλλες δένεις. Τι να ρίξεις. Του Πολυδωράκου τις ζωγούλες. «70 γραμμάρια» έπεφτε τόσο μαλακά και τόσο όμορφα που δεν πήγε κατευθείαν επάνω της. Δεν μπορώ να τη σηκώσω το ψάρι, δεν μπορώ να το βγάλω. Σημάδεψες. Έχω σημαδέψει, ναι, αλλά δεν το έχω το σημάδι, έτσι όμως. Έχει καταπιεί όλα, εγώ δεν μπορώ να το ξεψαρίσω το ψάρι. Θα μου φάει τα χέρια. Περίμενε ρε. Όλο εδώ τι που είσαι. Άμα το να δείτε όμως. Παιδιά, κλείνουμε για λίγο. Θα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, παιδάκια, το έβγαλα το ψάρι, το έχει πάρει μέσα όλη τη ζόγκα. Ήθελα να σας πω ότι είναι 70 γραμμάρια, είχα βάλει μια μικρή σουπιά και έπεφτε πολύ απαλά κάτω η σουπιά, έτσι, ώστε έδωσε περιθώριο στα ψάρια και το είδαν από μακριά και πήγαν 2 ψάρια πάνω στο δόλωμα. Τώρα ανεβήκανε ψηλά και τη δώσανε πάνω από 5 με 6 μέτρα πάνω από το βυθό. Δεν το άφησα να πατώσει, το πήρε λίγο την τσιμπιά, το σταμάτησα και το κάρφωσα. Λοιπόν, το ψάρι μάλλον είναι ρεκόρ για μένα, είναι στην Αγρίδα. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Δεν ξέρω τι να πω. Αυτό το ψάρι τι είναι. Είναι βόδι μεγάλο. Δεν ξέρω αν φαίνομαι. Αυτά. Λοιπόν, δεν θα ψαρέψουμε άλλο. Ξεπεράσαμε το τέτοιο. Θα πάω να δούμε 2 σημάδια, να κάνω λίγο ψαχτήρι, να δούμε αν έχει ψάρι και τα λοιπά. Να δοκιμάσουμε με λίγο έτσι τζίγκινγκ και τα λοιπά και μικρά. Να δούμε αν έχει τίποτα ψάρια για επόμενη φορά. Και τέρμα. Βασικά θα πάρω ένα φίλο μου που είναι πιο πέρα. Έχει συναγρίδες εδώ, να έρθει να βγάλει και αυτός, αν δεν έχει βγάλει. Να έρθει να πάρει και αυτός 2 ψάρια. Ένα ψάρι, 2 όσο τον αναλογούν. Και να φύγουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Λίγο με το ψάρεμα νωρίς. Τι ώρα είναι? Εντάξει. Πάμε για καφέ. 1 και 4. Αυτά. Φτάνουμε. Λοιπόν, φιλιά.